Στο ορκίζομαι, είστε όλοι ηλίθιοι. Όλοι. Hey, τρέχω σαν διάβολος μπρο, δεν με νοιάζει ο θάνατος. Μπαίνω με φόρμα μες στο κλαμπ για να είμαι άνετος. Δεν πίνουμε σε βά στη γειτονιά, μα δεν είναι από την άκρη μου, δεν είναι πεντακάθαρος. Wonderkid potential, πέντα αστέρια μπρο. Μη σηκώνεις μη τη βλάκα, μην πετάς λαιμό. Άμα με ξέρεις ένα χρόνο, δεν με ξέρεις καιρό. Αν θες να μάθεις να μιλάς, δες πως μιλάω εγώ. Σε πόσους έδωσα χώρο κι ήταν αχάριστοι. Αν δεν πεις ευχαριστώ, ίσως να μην είμαστε ευχάριστοι. Δεν είστε πρόβλημα, σιγά την αναστάτωση. Όσοι κράζουν είναι φλόροι, απλά μου φτιάχνουνε τη διάθεση. Ούτε από το GPS δεν θέλουν συμβουλές. Ούτε από τη μάνα της μου τα πρίζει. Θέλω να είμαι σπίτι να πίνω καφές. Κι ο δικός της απ' τη ζήλια έχει αφήσει. Ούτε από το GPS δεν θέλουν συμβουλές. Ούτε από τη μάνα της μου τα πρίζει. Θέλω να είμαι σπίτι να πίνω καφές. Κι ο δικός της απ' τη ζήλια έχει αφήσει. Βγαίνω έξω μες στη σούρα, πάω το σιάτ με μπάτες. Από δίσκο στα κλαρίνα να σμπρωχώ τους πάντες. Γυρνάνε από τα τρένα, είχαν σπέσει στις τσάντες. Εμείς ήρθαμε με τα άσπρα κι άλλοι με παπάδες. Τόσα άτομα το team με κόσμο χιλιάδες. Από τζιπάκια και παπιά μηχανές χιλιάρες. Είστε πούστρες, κουμπάρες, χωρίς μπάρες. Εμείς παντρέψαμε ό,τι είχαμε, χτυπά καμπάνες. Και 3 ώρες ύπνο και σε δουλειά. Μαύρο χρήμα, ΦΠΑ, τα άλλα τραπεζικά. Με μισούν γιατί αγαπάω ό,τι μ' αγαπά. Εγώ μισώ τα πάντα, ό,τι αγαπώ είναι μακριά. Για να κάνουν όσα κάνουμε τη νύχτα. Αυτοί θέλουν εβδομάδες. Εγώ είμαι στα τραγούδια κλαψομούνες. Κι αυτοί στη ζωή τους είναι κλάψες. Ούτε από το GPS δεν θέλουν συμβουλές. Ούτε από τη μάνα της μου τα πρίζει. Θέλω να είμαι σπίτι να πίνω καφές. Κι ο δικός της απ' τη ζήλια έχει αφήσει. Κάτσε λίγο ακίνητος. Ποιος κουνάει το αμάξι, κάτσε ακίνητος, γάμω την Παναγία. Ναι, χωράει στο τέτοιο, κάποιος οδηγός, πάμε. Το μπεμπέ χωράει ένα άτομο. Παιδιά, έλα. Πού έχετε πάει? Λοιπόν, πάμε όλοι. Ένα λεπτό. Πάμε όλοι εκεί που αρχίσει. Είναι staff, περίμενε. Έλα staff, τι έχει γίνει, για πες. Είσαι ξακούσα να βρεις Παναγία. Α, συγγνώμη. Παναγίες, όχι. Την Παναγία δεν την ξαναβρήσεις. Την Παναγία. Εντάξει, staff, συγγνώμη. Ευχαριστούμε. Θα τη βρεις μόλις φύγει από εδώ. Γέρμα τα γριστέρες.